καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μαγειρέψω ό,τι μου πει η αδελφή μου. Έχει δει μια συνταγή από τον Άκη Πετρετζίκη και έχει δει και τι υλικά έχουμε στο σπίτι για το αν θα μπορέσουμε να το φτιάξουμε. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό, θα μου πει τώρα. Θα μου πει και τα υλικά και πρέπει να τα βρω ταυτόχρονα όταν τα λέει αυτή μέσα σε 3 λεπτά. Είναι κάτι σαν το η μαμά μου μαγειρεύει καλύτερα από τη δική σου, που είναι, σε ποιο κανάλι είναι? Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Αλλά θα είναι διασκευή. Η αδερφή μου μαγειρεύει καλύτερα από τη δική σου. Σε 3, 2, 1, δεν ξαναφαίνεται. Ξεκινάμε. Τώρα θέλω να μου δώσεις πιπέρι, αλάτι. Πιπέρι, αλάτι, τα πάνω. εδώ τα έχουνε. Πιπέρι, αλάτι. Ελαιόλαδο. Baby πατάτες. Baby potatoes. Σκόνη σκόρδο. Ναι. Το λαβράκι. Λαβράκι από το ψυγείο, λαβράκι. Λαβράκι, ναι. Λεμόνια, δώσου μου 2-3 λεμόνια να έχεις. Τα λεμόνια. Ένα κύβο κότας. 2 λεμόνια. 2 ή 3. 2 ρε, φτάνει. Εντάξει. Κύβο Κότας, θυμάρι και μέλι θέλω τώρα. Κάστα μου Μέλι, θυμάρι. θυμάρι, δεν έχουμε θυμάρι, θα πάρω... Αυτό τι έχεις. Αυτά νομίζω έχεις άλλα 2 λεπτά. Τι κάνεις ρε Μύριο? Ρε, όλα τα υλικά Και κρασί λευκό δεν έχουμε, μόνο να χρησιμοποιήσεις ροζέ. Ροζέ. Ναι. Έχουμε ξύδι. Δεν ξέρω αν κάνει, εμείς δεν ξύδι. Λίγο. Αυτά είναι όλα τα υλικά. Και μουστάρδα θέλει. Θέλει μουστάρδα, δεν θέλει. Δεν θέλει μουστάρδα. Δεν θέλει μουστάρδα. Βγάλε με ένα καρότο, ξέχασα. Ένα καρότο και βγάλε μου και πιπεριές. Φλωρίνι. Cornflower, έχουμε cornflower. Πιπεριές. Cornflower. Έχουμε απλά flour. Εντάξει. Ναι. Αυτά. Is that all? Yep. Όλα. Ναι, και νερό. Νερό θα πάρεις από τη βρύση μετά. Λίγα είναι. Αυτά. Τα βγει. Ναι. Ωραία. Σταματάω το χρόνο να έχεις κερδίσει 1 λεπτό. Θα το χρησιμοποιήσω μετά. Όχι, δεν είπα έτσι. Έλα ρε. Πόσες πιπερίες χρειαζόμαστε? Λίγο κάνε. Λίγο απ' όλα. Λίγο απ' όλα. Ναι, και το θέλω για αύριο. Κάτσε, θα τα πλύνω λίγο αυτά. Γρήγορα. Κάτσε να σου βάλω χρόνο ρε, δεν έχω βάλει χρόνο. Αλλά είναι αυτό το βίντεο. Οπότε πόσο πάει? Εγώ ξεκινάω, Ξεκίνα ρε. Έχεις κάνει λίγα δεύτερα, το βάζω εγώ. Να πλύνω όλα τα υλικά, κάτσε. Αφού τα πλύνεις, θέλω να προφερμάνεις στο φούρνο στους 200 βαθμούς. Εντάξει, αυτά έτσι. Φούρνο. Το τόψι το θες για μετά, ας το στην άκρη. Χωσούς. Ναι. Βάλ το τέρμα, σ' αγαπάω εσένα. Εντάξει, αυτό δεν είναι με 200, είναι με Εντάξει, στο 9. στο 8 βάλτε για τώρα, 7-8. Και βάλε ένα ταψί. Πού? Πάνω στο μάτι. Ταψί. Ναι. Όχι Τηγάνι. ταψί, τηγάνι ρε. Μεγάλο. Τα έβαλα το τηγάνι εδώ. Τηγάνι και βάλε σε δυνατή φωτιά με 3 κουταλιές ελαιόλαδο. 3 με το μάτι. Ναι. Κόβουμε τις πατάτες σε λεπτές ροδέλες και τις ρίχνουμε στο τηγάνι. Τις baby πατατούλες. Αυτό είναι 3 κουταλιές, πιστεύω. Ναι, φτάνει.
τις πατάτες σε ροδέλες. Quick. Εντάξει, κάποια μέχρι να κάνω τις πατάτες θα το περάσω γρήγορα αυτό. Μπορείς να το σταματήσεις άμα θες και να το πιάσεις στα γρήγορα. Σίγουρα. Το κάνεις μετά, δεν μπορείς να το κάνεις μετά. Σε μικρές ροδέλες. Σε αυτό. Όχι ρε, ορικό στην ένα μαχαίρι. Δίκοπο μαχαίρι. Δεν έχεις ένα αυτομάτι. Α. Αυτό είναι το δεύτερο. Ας το έτσι μη σου πέσει. Ναι, θα μου μάθεις εσύ τώρα. Quick. Ναι, να το πω κιόλας. Quick. Και αφού τα ρίξεις στο τηγάνι, πασπάλισέ τα με αλάτι και πιπέρι. Και να τα σοτάρεις μέχρι να πάρουν ωραίο χρώμα. Φοβάμαι λίγο με το λάδι. Θα σας τα ρίξω εγώ. Έχει, δεν μπορείς να με βοηθήσεις. Παρεπιπτόντως έχω 3 λεπτά να μπορώ να σε βοηθήσω any στιγμή you want. Εσύ αποφασίζεις πότε θες να τέτοιο. Έλα, εγώ πολύ αν τα κόβω όμως, Έχεις. Μπορείς να το σταματήσεις μέχρι να τα κόψω. Αν θες. Είναι αρκετές. Ρίξτε τα στο τηγάνι. Πρόσεχε. Πάρε ένα ξυλάκι να τα κατέβεις άμα θες. Δεν θα να στείλεις λάθος. Μάλλον σβήνει από μόνο. Ωραία, ρίξα αλάτι πιπέρι. Με το μάτι. Αλάτι θα ρίξω και αυτό. Πράσινο. Ναι. Πιπέρι. Τρίβω το πιπέρι. Ωραία, άστα να πάρω χρώμα και όσο περιμένεις αυτά, βγάλε λαδόκονα στο λάδο εργασίας σου. Πίντε και λίγο. Τι να πω, τι να κάνω. Βγάλε λαδόκονα, αλλά κάντε λίγο μακρύ για να έχεις χώρο για μετά. Και βάζω πάνω και στο σκυλάκι. Μπορείς να το βάλεις κατευθείαν στο τέτοιο, actually. Φτάνει. Πώς είναι. Σαλίδι δεν έχω εδώ. Ανακάτσεις τις πατάτες, θέλω να αρκετή ώρα πιστεύω. Και ταυτόχρονα μπορείς να καθαρίσεις το καρότα και τα λαχανικά σου. Κόψεις τα λαχανικά σε ροδέλες πάλι. Backstage. Θες να σε ενημερώνω πόσο χρόνο έχεις. Άμα θες. 22 λεπτά. 22. Εντάξει.
Ανακάτεψε τις πατάτες. Έτσι πολύ λάμι είναι. Έχεις κουταλιές σούπερ, δεν λέει. Έχεις πόσο είναι οι κουταλιές σούπερ. Και τις πιπεριές, λίγο όμως. Ξέρεις πώς θα Να τα σκουπίσω λίγο. Ναι. Να πέσει ένα νερό στο τέτοιο. Κάτω, κάνε λίγο με μαχαίρι έτσι μόνο. Ανακάτεψε τις πατάτες. Ναι, αλλά δεν έχουμε πολύ χρόνο. Τι να κάνω εγώ τώρα. Δεν θα χρησιμοποιήσω άλλο τηγάνι. Αυτό δεν είναι δυνατά, κάνε κι άλλο. Είναι, το πιο δυνατό. Έτσι. Άντρα, εδώ είναι το σβησμένο. Εδώ είναι το πηγαίνοντο. Είναι αναμένος ο φούρνος. Το ξέρω. Σε λίγο, όταν κόψεις αυτά, βάλτε τις πατάτες, βάλτε στη λαδόκολα και θα ρίξεις αυτά τώρα. Αυτός. Ροδέλες είπες, αυτές. Ναι. Πρέπει να γίνουν καλά αυτά. Όχι. Θα γίνει και στο φούρνο. Θα γίνουν, ναι, βάλτε τώρα, βάλτε στη λαδόκολα. Μην ρίξεις όλο το λάδι. Το βαβράκι τι το κάνω. Τίποτα ακόμα. Πήγαμε να έχω το μικρόφωνο. Όχι. Όταν σταματάω το βίντεο νομίζω. Ρίξε λίγο ακόμα λάδι και ρίξε τα καρότα. Πιστεύω είναι αρκετό. Εντάξει. Λες όταν σταματάς το βίντεο. Ναι. Τότε μπορεί κάποια βίντεο να έχουν λίγο ίσως προβλήματα. Ωραία, πώς θα βάλεις αυτά μέχρι να γίνουν αυτά. Ρίξε αλάτι πιπέρι και σε αυτά. Και ρίξε και σκόρδι κιόλας σε αυτά, σκόνη. Θα είναι πολύ λαδερό τέτοιο. Όχι ρε. Θα μ' ανακούσουν τους θεούς που θέλουν. Εντάξει, φτάνει.
Τώρα μπορείς να αυτά αυτά να γίνουνε. Άνοιξε το λαμπράκι και θα βάλεις πάνω, όχι, στο εσωτερικό του ψαριού τεντρολίβανο και αλάτι. Και στο εξωτερικό θα ρίξεις λάδι. Να απορροφήσουν το αίμα. Θα πλύνεις λίγο. Θα πλύνεις λίγο. Από την εξωτερική μεριά μόνο θα ρίξεις αλάτι, χοντρό αλάτι. Δεν πήραμε και αλάτι. Νομίζω έχουμε, αλλά έχεις πάρει τα προϊόντα σου τώρα, δεν μπορείς να πάρεις άλλο. εσύ θες όμως. Όχι, I can come inside and get one product. Πολύ. Yes. Με τι ξεκινάω. Στο εσωτερικό ρίξε δεντρολίβανο, whatever, και αλάτι. Και στο εξωτερικό μόνο αλάτι. Άπλωσα τα λίγο ή θα βάλεις το ψάρι πάνω από αυτά. Ναι. Ρίξα αλάτι από πάνω από το ψάρι. Το λεμόνι τι το κάνω. Μπορείς να βάλεις φέτες λεμονιό από πάνω. Όχι τώρα όμως. Έχει καμιά σάλτσα ή τίποτα. Ναι. Σάλτσα λεμονιό. Αυτά. Ναι. Τα βάζω στο φούρνο. Στο τηλαμόκονο. Και βάλω στο φούρνο. Γρήγορα. Όσο περιμένουμε γι' αυτό μπορούμε να φτιάξουμε τη σάλτσα. Ναι. Που λέει σε ένα τηγάνι σε μέτρια φωτιά ρίχνουμε το κρασί και το αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Ρίχνουμε σε ένα ποτήρι του κρασιού, το νερό, το corn flour και το χυμό του λεμονιού. Και ανακατεύουμε με ένα τηγάνι. Ναι. Άνοιξε το ροζέ. Να μπω για ένα λεπτό να πάρω κρασί. Μπαίνεις γρήγορα. Οπότε δεν θα χρησιμοποιήσουμε το ξύδι. Θα ανοίξω το ροζέ. Βγαίνω. Οκ, ρίξε λίγο κρασί στο τηγάνι. Εντάξει, ρίξε λίγο ακόμα. Θα γίνει σάλτσα. Και άναψε το μέχρι ένα τέτοιο, σε χαμηλή φωτιά όμως. Και σε ένα ποτηράκι ρίξε λίγο νερό. Ναι. Ρίξε το χυμά από λεμόνι και corn flour. Λίγο νερό. Ναι. Πόσο νερό. Τόσο. Ναι. Χυμό λεμόνι. Ένα λεμονί. Ολόκληρο. Ναι. Ναι. Και corn flour. Έλα.
I think you need more κρασί. More. Λέει 150 γραμμάρια. Τόσο πολύ. Θα μεθύσουμε σήμερα. Όχι, αφού εξατμίζεται το αλκοόλ. Φτάνει. Ανακάτεψε, ρίξε λίγο αλεύρι, πόσο λέει. Ένα κουτάλι. One second. Ένα κουταλάκι γλυκού. Δεν πειράζει, ρίξε μισό από αυτό. Τόσο. Ναι. Και ανακάτεψε. Σπάμε το κύβο κότας με τα χέρια μας και το ρίχνουμε στο τηγάνι. Το κύβο κότας. Χέρια. Σπάς το έτσι και ρίξε. Βάλε λίγο πιο δυνατή φωτιά. Ναι. Οκ, ανακάλυψε αυτό λίγο. Και ρίξε αυτό το μείγμα τώρα εδώ. Και αυτό θα γίνει σαν κρέμα. Λογικά. Έχουμε σύρμα, βγάλε ένα σύρμα. Πάντω με σύρμα, όχι με κουτάλι. Ανεβάστε το φωτιά πιο πολύ. Ανέβασε, ναι. Και μάλλον θέλει κι άλλο αλεύρι. Ρίξε κι άλλο αλεύρι. Δεν τα έχουμε μετρήσει καλά τελικά, γι' αυτό μάλλον. Ναι. Πόσο χρόνο έχω? 12 λεπτά. Σπάσε λίγο το αλεύρι, βλέπεις έχει ένα κομμάτι. Θα δούμε τι πράγμα. Και αφού έχει αρχίσει να βράζει, σβήσε τη φωτιά και ρίξε το μέλι. Να σβήσω. Yeah. Αρχίζει και γίνεται πηχτό. Ναι, οπότε σβήσε τη φωτιά και ρίξε ένα κουτάλι μέλι. Πάρε ένα καθαρό κουτάλι. Φυσικά και θα πάρω. Ελληνικό μέλι, να ξέρετε. Θα φέρω να τονίσει. Μεγάλο κουτάλι λέει. Όχι, λίγο ρίξα. Πιο λίγο. Τι κουταλιά λέει, ρε? Τόσο φτάνει, πιο πολύ ρε. Τόσο, λέει, δύο κουταλιές της σούπας λέει. Πόσο? Του γλυκού, sorry. Πάρ' το με το σύρμα. Δεν έχει πήξει αυτά. Θα ρίξω κι άλλο λίγο. Ρίξε λίγο θυμάρι πιπέρι και ανακάτεψε. Αφού δεν έχει πήξει, να το ανάψουμε και λίγο. I'm gonna get in the folder. I forgot.
Τι θες? Τσιμάρι. Αφού αυτή τη μαλακία θα ρίξεις. Ωραία, σταμάτα. And what else? Αυτά. Και ανακάτεψε. Αλλά εφόσον δεν έχει πήξει, άναψε πάλι τη φωτιά. Πόσο χρόνο έχω? 10 minutes. We'll be fine. Θα τα καταφέρω. Στέλνει κι άλλο λεύδι. Όχι, άστο ρε. Εγώ πιστεύω ότι θέλω λίγο. Ας το να βγάζει. Για δες το ψάρι σου. Το ανοίξω. Κλείστο, άστα, με βγει η θερμοκρασία. Βάλτε στο 9. Και τώρα περιμένουμε. Περιμένουμε τώρα. Παιδιά, έκανα off camera λίγο καθαρισμό στα γρήγορα. Τα έχω αφήσει όλα εκεί. Και άλλαξε και τη μεριά του ψαριού. Η σως είναι έτοιμη, πιστεύω. Έτσι φαίνεται. Και έχω άλλα 2 λεπτά. Το ψάρι θέλει κάνα 5 λεπτό. Οπότε πιστεύω ότι δεν προλαβαίνω μέσα στο χρόνο. You never know, απλά θέλει να πάρει χρώμα. Λίγο χρωματάκι, ναι, το θέλει, αλλά είναι 2 λεπτά. Left. Μπορείς... Τρώω ελιές. Από το μόλο. Ναι. Μπορείς να... Δεν μπορείς, να στήσεις το πιάτο σου. Δεν προλαβαίνω μέσα στον χρόνο. Οπότε το έχασα το challenge. Έπρεπε να διαλέξουμε κάτι πιο γρήγορο και πιο εύκολο. 20 λεπτά λέει ο Πετρετζίκης. Δεν ξέρω πώς το κάνει ο Πετρετζίκης και τι κάνει. Μάλλον τα έχει όλα έτοιμα, ρε. Ωραία, θα στήσουμε το πιάτο εκτός χρόνου τώρα. Πόσο έχω left? 1 λεπτό. Δεν είναι 1 λεπτό. 1 λεπτό, ναι. Να το δω λίγο. Μια χαρά φαίνεται. Το θες πιο τέτοιο. Πιο crispy. Ναι. Γι' αυτό χάνω αυτό. Μου κάνει άμπρα, μυρίζει πολύ ωραία όμως. Όμως. Ναι. Και μόλις θα είναι έτοιμο, ξαναρχόμαστε. Πόσο? 11 δεύτερα. 10 δεύτερα. Το βγάζω ρε. Βγάλ' το, άντε. Ας προλάβω. Στείς το φούρνο. Τελείωσε. Είναι έτοιμο όμως. Δείτε τι ωραίο. Βάλε τα λαχανικά από κάτω και το ψάρι πάνω. Αλλά λέει να κόψει το κεφάλι. Φέρε ένα πυρούνι θέλω, ένα πυρούνι. Ανοίξει λίγο να πετάξει το κεφάλι. Κάποιοι το τρώνε το κεφάλι. Ωραία φαίνεται. Για decoration να το έχεις αφήσει. Και την ολίτσα. Όχι, άστο το τέτοιο. Ρίξε τις πατάτες και αυτά από κάτω. Όχι, κάτσα. Θα το στήσω εγώ. Αχ, χαλάσει. Γιατί δεν πήρες το τέτοιο. Πήρασε. Ελιές. Έχω χρησιμοποιήσει
αφήσει τόσα πράγματα για το πιάτο. Τώρα μου φαίνεται λίγο εμένα, επειδή πεινάω. Να δω τα πιάτα. Με τι άλλο δεν μπορούσαμε να το συνοδέψουμε? Λίγο φέτα. Και ψωμί. Και ψωμί, ελιές και αυτά. That was it. Φτάνει τώρα. Εντάξει, άμα είχαμε άλλα 5 λεπτά θα ήμουν μέσα στο χρόνο. Ευχαριστώ παιδιά που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα άλλο. Το άλλο λογικά θα είναι στα αγγλικά. Θα δείξει. Και... καλή μας όρεξη! Μυρίζει πολύ ωραία. Τη σάλτσα. Θα τη ρίξω έτσι από πάνω, στα γρήγορα. Δείτε τι. Yep. Αυτά. Ευχαριστώ. Κάντε subscribe. Πώς λέγεις στα ελληνικά? Subscribe. Εγγραφή. Like and share. Και ελπίζω να σας άρεσε. Bye. Δεν είναι και το καλύτερο φως εδώ, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πάνω ρε είναι. Γεια σας.